πες το. Ξανακάνω. Ωραία, το έκανα. Βίντεο στο YouTube. Ναι, τώρα το κάνω. Έλα, πες το. Ωραία, γεια σας παιδιά. Σήμερα θέλω να σας πω κάτι, κάντε like και subscribe στο κανάλι του Νίκου και θέλω να σας πω ένα ανέκδοτο. Σίγουρα μπορείτε να το ξέρετε όλοι, γιατί αν δεν το ξέρετε θέλω να σας το πω. Λοιπόν, λέει η δασκάλα του Τωτού να γράψουν μια λέξη με τη λέξη κοροφός. Τότε η δασκάλα του να γράψει σταμάτα και ο Τωτός είπε στη δασκάλα του, Το παιδί γελάει μόνο του. με μια κολοσσός μέσα. Πιστεύω να το ξέρετε, αν δεν το ξέρετε εμένα δεν με νοιάζει. Το ξέρω, το ξέρω. Εντάξει Νίκο. Το ξέρω εγώ, αλλά δεν γέλασα γιατί δεν είναι και πολύ αστείο. Ωραία. Ελπίζω να σας άρεσε. Κάντε όλοι like και subscribe και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Bye bye!